Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Flying Tower. Οκ, ναι, δεν ξέρω, εσύ μου το μάθες. Πρώτη φορά το παίζω και εγώ. Οκ, ευτυχώς. Και ο πρώτος που θα φτάσει στο τέλος, βλέπετε πάνω που έχει ένα τρόπο. Ναι. Εκεί θα... Ο νικητής νικάει. Οκ. 1000 Robux. Ναι. Θα τα δώσεις όντως. Ναι. Οκ, και τα δίνω κι εγώ. Ναι. Οκ, εντάξει, τα 1000 Robux τα έχω. Ή αν θέλω τα βάζω, βασικά δεν τα έχω, αλλά χαίστηκαμε. Ωραία. Πάμε. Με το 1, όπα κόλλησε. Με το 2, με το 3, πάμε. Όπα κόλλησε. Όχι. Δεν μπορείς να μου πεις αυτό. Κρίμα. Όχι. Hey. Εσύ κάτσε πίσω και δες το ad. Boom, boom. Jump. Boom. Είσαι πίσω μου. Κάνουμε αγώνες. Ναι. Αλλά ευχαριστώ. Εντάξει, σε έχω περάσει για πολύ. Και άμα πες πρέπει να έχεις από την αρχή. Εκεί που πες, που έχεις πέσει. Τι. Boom. Perfect. Πρόσχε πολύ damage. Έπεσα. Ναι. Παιδιά, τον έχουμε. Εντάξει. Μίλησα. Το νικήσαμε, παιδιά. W. Κολλάω. Τέλειο. Ναι, αλλά δεν θα πέσω, δεν είναι σε μένα. Please, δεν τον έχασα 1000 Robux. Επειδή... Όποιος χάσει δίνει 1000 Robux στον άλλον. Ναι. Οκ. Πρέπει να κάνω lock-in, bro. Είναι 1000 Robux. Δεν θα το πάρεις. Δεν είσαι τόσο καλός, δεν είσαι τόσο skilled. Παιδιά, ένα like και ένα subscribe αν θέλετε κι εσείς 1000 Robux. Ποιος δεν θέλει καν 1000 Robux. Ωρε μπρο μου. Παιδιά, πείτε μου αν θέλετε 1000 Robux free. Κάντε ένα like και ένα subscribe και θα κάνουμε giveaway 1000 Robux. Όταν πάμε στα πόσα subs λες εσύ? Ξέρω. Στα 100. Στα 20 subs δίνουμε 1000 Robux σε έναν τυχερό. Μην γράψετε από τώρα τα ονόματά σας. Όταν φτάσουμε στις 100. Ναι, όταν φτάσουμε στους 100 θα σας πούμε. Θα κάνουμε το short και όταν γίνει boom. Είμαι έτοιμος να φτάσω εκεί που είμαι. Τόσο πίσω. Εγώ δεν σε βλέπω για να καταλάβεις τώρα. Πήγα να πέσω μπρο, να ξέρεις. Αλλά δεν έπεσα. Όχι, έπεσα. Όχι κάτω. Εντάξει, τέλεια. Μια χαρά είναι. Άμα πέσεις έχω νικήσει, μπρο. Αλλά νομίζω θα κάνω 1000. Θα τα χάσει τα Robux. Μην νομίζεις. Το ξέρω, έφαγα. Πω, μακάρι να μην το έλεγα αυτό από την αρχή. Δεν έπρεπε καν να άρχιζε με βίντεο. Να μάθεις. Να βάζεις τη σήμα. Τα ήθελα αυτά. Τα θέλω εντάξει, κόλλος. μου άξιζε. Μου άξιζε. Εγώ έκανα την άξιζε. Εγώ δεν θα το έλεγα. Έστριψα όσο πετούσα και πήγα να πέσω, αλλά δεν έπεσα. Έλα ρε. Εσύ. Παιδιά,
Όλοι στα comments να λέτε ότι είναι ο πιο τυχερός μου. Όλοι. Τύχη είναι αυτό. Γράψτε κάτω στα Όλοι comments. κάτω στα Ήταν τύχη αυτό. Ή έπεσε. Ή έπεσε. Έπεσες. Τύχη. Τύχη δεν ήταν. Όπα, εδώ είναι δύσκολο λίγο. Μην πέσω. Αυτό γιατί περνάς καν μέσα του κάτι. Μπουμ. Ναι. Εντάξει. Αυτό είναι κάτι σαν να το έχω ξανακάνει. Μπρο. Δεν παίζει να μην το σου. Όχι, το έχω ξανακάνει. Μπρο μου, δεν σε βλέπω. Δεν σε βλέπω, δεν ξέρω που είσαι. Τον νίκησα. Το νίκησες. Έλα να δεις. Ωραία, είμαστε στα 2. Είναι πολύ γρήγορο το βίντεο. Τον νίκησα. Τρόπαιο δεν βλέπω. Μπήκα σε μια πόρταλ τώρα. Ένα τρόπο είναι ρε. Δεν ξέρω τι φάση. Πήγα στο κόκκινο. Wait. Πήγα στο κόκκινο. Wait. Θα δω. Σου λέει το ένα. Ναι, έχεις κάνει ένα. Ωραία, πρέπει να νικήσεις και το επόμενο. Και το επόμενο. Παιδιά, το έχουμε. Δεν το έχεις. Παιδιά, το έχουμε. Πάμε να τον πατήσουμε. Ο μπρο μου δεν έχει περάσει καν το πρώτο. Πρέπει και εσύ να το περάσει. Ξέρω. Πάμε λίγο. Τέλεια. Τα ρόμπαξ τα παίρνω. Μου πήγε το flying carpet και πήγα να παίξω. Να πέσω. Αυτό μου είναι να πει. Μόκα. Δεν κρύβω. Άσε ρε. Ναι. Που σου είναι και αυτό. Κρίμα που δεν έχεις κανάλι να τα βλέπαμε ρε. Τι είναι Που δεν έχεις κανάλι να το βλέπαμε. Να βλέπαμε τι κάνεις, πως παίζεις. Να βλέπαμε κάτι. Το skin σου να παίζει, το χαρακτήρα σου. Παιδιά, σε επόμενο βίντεο γράψτε μου κάτω στα comments, τώρα δεν ξέρω αν θα γίνει αυτό. Αν γράψετε στα comments, γράψτε τι θέλετε να βάλω στο skin μου και ό,τι έχετε γράψει θα το πάρω. Εκτός αν είναι κάτι με million robux, μην βάλετε κάτι full ακριβό για robux, bro please. Δηλαδή μέχρι πόσα robux? 1000. Όχι, μέχρι 500. 100 καθένας. Ωραία, 100 καθένας, άρα 1000 robux θα βάλω. Παιδιά, θα φτιάξουμε το δικό σας avatar από κάθε comment. Παιδιά, όντως θα το κάνω, no cap. Άμα κάνετε. Αν κάνετε comment. Γιατί αλλιώς δεν με βλέπετε με το δικό σας Όντως avatar. τρόπο είναι κάτι. Ωραία, τέλος πάντων και εγώ έφτασα, Λεωνίδα. Έφτασε στο κόκκινο. Ναι. Εγώ το έχω σχεδόν τερματίσει. Δεν παίζει. Μπρο μου, δεν κλέβω. Δεν παίζει να μην κλέβει. Ναι, λίγο ακόμα θέλω. Να, πήγα σε αυτό το τρόπαιο του κόκκινου. Παιδιά, κάντε ένα like και ένα subscribe, το ξαναλέω. Γιατί κάτι σας περιμένει. Πείτε μου ποια game σας αρέσουνε. Γιατί δεν ξέρω. Γι' αυτό παίζω αυτό το άκυρο game. Που πετάς. Πετάς. Εγώ το βρήκα. Ναι, φυσικά εσύ. Εν τω μεταξύ, παιδιά, πείτε μου τι ήθελα να πω. Τι game. Ναι, τι game να παίξω. Παιδιά, εμείς ο Λεωνίδας γενικά άρχισε να παίζει Murder Mystery 2. Είναι ωραίο, πείτε. Αν θέλετε να το κάνουμε. Ναι, να το κάνουμε βίντεο με εσάς. Με εσάς. Δηλαδή μπορούμε να σας βάλουμε σε βίντεο, αν μπορούμε να συνεννοηθούμε. Εκτός και αν είσαστε full μεγάλοι ρε φίλοι, να είστε. Γατόνι. 20. Φριγκατείτε. Το τέλειωσα. Θες double. Πήγα στο 3. Double or nothing. Να τα διπλασιάσεις ή τίποτα. Σε ποιον θα τα δώσω. Θες double or nothing. Με τι. Με τα ρόμπα. Rematch. Ναι. Θες να το ξανακάνουμε και άμα χάσεις τίποτα, αλλά άμα νικήσεις 2.000 Robux.
Θα το κάνουμε σε part 2. Άμα κάνεις part 2, τότε πρέπει... Θα είναι 2.000 Robux, οκ. Ναι, αλλά δεν θα τα πάρεις 30.000. Οκ. Παιδιά, part 2. Εγώ λέω να το κάνουμε τώρα. Όχι αυτό το βίντεο, αλλά... Ναι, παιδιά, θα βγει αυτό το βίντεο και θα έχει βγει και το επόμενο που θα είναι για 2.000 Robux. Κάντε ένα subscribe. Παιδιά, Είναι W Έκτορας. θα χάσω πάρα πολλά Robux. Δεν το... Θα τα χάσεις. χάσεις αυτό το game, bro. Σε άλλο θέλεις. Α, τον πονηρό. Τι περίμενες, bro. Θα χάσω 2.000 Robux. Φίλε, έτσι είναι τα στοιχήματα. Θα μπορούσε να μην κάνω όμως. Μόλις κόψα δρόμο έτσι γιατί... Δεν με νοιάζει, εγώ είμαι στο 3, εσύ σε ποιο είσαι. Α, έχω χάσει. Ναι. Α, καλά, έχω πολύ. Και κοντεύω για το 4 λογικά. Εντάξει, παιδιά, δεν μπορώ να βγαίνω. Μη βγεις. Μόλις κατέβηκα κάτω. Ωραία, άκου. Ωραία, για αυτό ήταν το βίντεο. Όχι, έπεσα. Βγήκα, παιδιά. Ωραία, ναι, τέλος πάντων, παιδιά. Νευρίασε. Τα Robux θα είναι δικά μας σε λίγο καιρό. Βασικά όχι. Θα πάμε για part 2. Αυτό είναι το part 1. Και θα πάρουμε 2 κάπα Robux. Λεωνίδα, Τι? θες να το κάνουμε 4 κάπα. Αλλά άμα χάσει μου δίνεις 1 κάπα. Ναι. Ωραία, 4 κάπα. Αλλά άμα χάσει μου δίνεις 1 κάπα. W, παιδιά, είναι W Έκτορας. Παιδιά, δεν ξέρω, αλλά... Δεν έχω τι να πω, δεν ξέρω, μπρο. Βρήκα game από τώρα, παιδιά. Ωραία. Βρήκα game. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο, λέμε στο part 2. Δείτε Like και και το part subscribe. 2, Ναι, like και subscribe. για να πάρετε αυτά τα 4 κάπα που θα μου δώσει, αν τα πάρω. Bye.